Μια δέσμευση, επαναλαμβάνω, για την ομαλή κάλυψη των χρηματοδοτικών αναγκών της χώρας. Διότι σήμερα η Βρετανία που φεύγει δεν είναι στο ευρώ και οι αγορές έχουν κλειδονιστεί από βορρά σε νότο και από ανατολή σε δύση και στη Βρετανία. Φανταστείτε τι θα μπορούσε να σημαίνει για μια μικρή και αδύναμη χώρα μέσα στο ευρώ. Και θέλω να κλείσω την αναφορά μου στο χθεσινό συμβάν λέγοντας πως είναι σαφές πλέον ότι η αποχώρηση της Μεγάλης Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση μας φέρνει μπροστά σε μεγάλα διλήμματα και ενώπιον δύο δρόμων. Ο ένας δρόμος είναι αυτός της περιχαράκωσης, της επιστροφής στον εθνικό απομονωτισμό που φορά τον μανδύα της ανεξαρτησίας και την εξάπλωση της μάστιγας του εθνικισμού που η Ήπειρός μας έχει πληρώσει πολύ ακριβά τον αιώνα που μας πέρασε. Ήδη γνωρίζετε ότι μια σειρά από δυνάμεις που υπερασπίζονται και μάχονται για αυτή την επιλογή επιδιώκουν να κεφαλαιοποιήσουν την απόφαση για Brexit. Ήδη οι δυνάμεις της ακροδεξιάς στη Γαλλία, την Ολλανδία και την Αυστρία ζητούν να ακολουθήσουν και οι χώρες τους τον δρόμο των Βρετανών και δεν το κρύβουν, στόχος τους είναι η διάλυση του ευρωπαϊκού οικοδομήματος. Ο άλλος δρόμος είναι ο δρόμος της μάχης για να αλλάξει η Ευρώπη. Είναι ο δρόμος της μάχης για την αλληλεγγύη και την ειλικρινή συμπόρευση λαών και κρατών, που προϋποθέτει όμως τον αναστοχασμό και την συλλογική δέσμευση πάνω σε αξίες και αρχές που έχουν την καταγωγή τους στις ιδρυτικές αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τις αρχές πάνω στις οποίες βασίστηκε το εγχείρημα της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης. Του σεβασμού στα ατομικά και κοινωνικά δικαιώματα, στις δημοκρατικές ελευθερίες, σε αυτό που ονομάζουμε λαϊκή κυριαρχία, στην ισοτιμία στα δικαιώματα και την αμοιβαιότητα στις υποχρεώσεις. Στην ανάγκη να υπερβούμε συλλογικά, σεβόμενοι πάντα τη διαφορετικότητα και την κυριαρχία κάθε κράτους, τα προβλήματα που μας αγγίζουν όλους. Έρχεται λοιπόν, πιστεύω, η στιγμή όπου πρέπει να πάρουμε γενναίες πολιτικές αποφάσεις και βρισκόμαστε μπροστά στην ανάγκη μιας ριζικής αλλαγής στρατηγικής. Οποιαδήποτε καθυστέρηση θα μας οδηγήσει με μαθηματική ακρίβεια σε ανατροφοδότηση της κρίσης, στην Ευρώπη φρούριο, στην Ευρώπη των κλειστών συνόρων, του μίσους και της ακροδεξιάς, εμείς έχουμε επιλέξει να δώσουμε τη μάχη για μια άλλη Ευρώπη. Και πιστεύω ότι η αριστερά, οι προοδευτικές δυνάμεις, δεν είναι με την Ευρώπη απλά επειδή πιστεύουν στην ειρηνική συνύπαρξη και στη συνεργασία των λαών. Είμαστε με την Ευρώπη γιατί πιστεύουμε ότι μια χώρα από μόνη της είναι σχεδόν αδύνατο να αναχαιτήσει τις ορέξεις των άγριων χρηματοπιστωτικών αγορών και την ακραία νεοφιλελεύθερη ατζέντα την οποία επιβάλλουν σε όσες χώρες έχουν δανειακές ανάγκες. Εδώ και χρόνια λέγαμε και λέμε, και νομίζω ότι σήμερα επιβεβαιώνεται ακόμα περισσότερο, ότι η Ευρώπη είναι η ελάχιστη γεωγραφική περιοχή όπου οι πολιτικοί, οι κυβερνήσεις, οι προοδευτικές δυνάμεις, η αριστερά μπορούν να προστατέψουν τις κοινωνίες από την νεοφιλελεύθερη ατζέντα, τη διάλυση του κοινωνικού κράτους, τις μόνιμες και μεγάλες ανισότητες. Έχουμε λοιπόν επιλέξει να δώσουμε αυτή τη μάχη για μια άλλη Ευρώπη. Και το κόστος αυτής μας της επιλογής το έχουμε αναλάβει και μάλιστα με μεγάλη γενναιότητα. Γι' αυτό και νομίζω ότι είμαστε οι καταλληλότεροι στην Ευρώπη να αναλάβουμε πρωτοβουλίες. Πρωτοβουλίες αφύπνισης προς όλες τις κατευθύνσεις για να πάνε τα πράγματα αλλιώς. Αυτό το νόημα είχε και η τηλεφωνική μου επικοινωνία πριν από λίγο με τον πρόεδρο Λαντ, λόγω της καθυστέρησής μου. Πιστεύω ότι σήμερα από ποτέ είναι αναγκαίο να υπάρξει συνεννόηση ανάμεσα στις προοδευτικές δυνάμεις του ευρύτερου φάσματος
και κυρίως ανάγκη οι δυνάμεις της σοσιαλδημοκρατίας που έχουν τεράστια ευθύνη να αλλάξουν πρώτες ρότα και κατεύθυνση. Πιστεύω ότι σε αυτή μας την προσπάθεια δεν θα είμαστε μόνοι, γιατί ήδη πληθαίνουν οι φωνές τόσο εντός της Ευρωπαϊκής Σοσιαλδημοκρατίας που ευθυγραμμίζονται με τις επιδιώξεις της δικής μας πολιτικής οικογένειας, της Ευρωπαϊκής Αριστεράς, για να αλλάξουν τα πράγματα στην Ευρώπη. Δεν θα είμαστε μόνοι όμως και για ένα ακόμα σημαντικό λόγο. Διότι οι σύντροφοί μας στην απέναντι πλευρά της Μεσογείου, στην Ισπανία, δίνουν αύριο μια σπουδαία εκλογική μάχη που μπορεί να είναι ο πυροκροτητής προοδευτικών εξελίξεων σε όλη την Ευρώπη. Και θέλω να μου επιτρέψετε και από αυτό εδώ το βήμα της Κεντρικής μας Επιτροπής να στείλω μήνυμα αλληλεγγύης και υποστήριξης στον Παύλο Ιγκλέσιας και στον Αλμπέρτο Γκαρσόν για τον αγώνα που δίνουν από κοινού η Ενωμένη Αριστερά και το Ποδέμος, ώστε να υπάρξει και στην Ισπανία μία ακόμα προοδευτική κυβέρνηση με πυρήνα την αριστερά. Και μάλιστα χθες είχα την ευκαιρία να συνομιλήσω τηλεφωνικά με τον Παύλο για να του ευχηθώ καλή επιτυχία. Του θύμισα ότι τον Σεπτέμβρη τον περασμένο, στην προεκλογική συγκέντρωση στο Σύνταγμα, μας είπε κρατήστε γερά, κρατήστε όσο μπορείτε γιατί ερχόμαστε. Του είπα λοιπόν, Παύλο, κρατήσαμε, είμαστε όρθιοι, τώρα έρχεται η δική σας σειρά, σας περιμένουμε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας για να αλλάξουμε την Ευρώπη. Και μπορούμε να αλλάξουμε την Ευρώπη.